Αγαπητοί συνάδελφοι, σας καλωσορίζω στην έκτακτη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου μας. Σύμφωνα με το άρθρο 10 του καταστατικού και με απόφαση του ΔΟΥΣΟΥ που έγινε στις 8 Τετάρτου 2024, συγκαλείται σήμερα η έκτακτη Γενική Συνέλευση του Συλλόγου μας με τα εξής θέματα. Την έγκριση του καταστατικού της Ομοσπονδίας και την προσαρμογή και τροποποίηση του καταστατικού του Συλλόγου μας λόγω της ίδρυσης της Ομοσπονδίας και τη συμμετοχή μας σε αυτή. Σύμφωνα με το καταστατικό άρθρο 11, για τα θέματα τροποποίησης απαιτείται μυστική ψηφοφορία των μελών και για την έγκριση των τροποποιήσεων απαιτείται να εγκρίνει το 75% των ψηφισάντων. Αγαπητοί συνάδελφοι, προτείνω για πρόεδρο της Γενικής Συνέλευσης τον Κωνσταντίνο Ξίστρα. Κύριε Ξίστρα. Καλησπέρα και από την πλευρά μου. Καλωσορίζω όλους τους συναδέλφους στην έκτακτη Γενική Συνέλευση, που κύριο θέμα έχει την έγκριση του καταστατικού της Ομοσπονδίας Συλλόγου Εργαζομένων Εταιριών Servicer, και για την Εφορευτική Επιτροπή προτείνονται οι συνάδελφοι η κυρία Αντικογιάννη, η κυρία Παπακοσταντίνου και η κυρία Παναγοπούλου, οι οποίες θα έχουν και την ευθύνη αύριο της ηλεκτρονικής ψηφοφορίας που θα γίνει. Είναι μια σημαντική συνέλευση, η οποία θα καθορίσει το μέλλον των εταιριών του κλάδου. Η συμμετοχή όλων κρίνεται απαραίτητη και η περαιτέρω εγγραφή και ενδυνάμωση του συλλόγου μας και από τους άλλους συναδέλφους οι οποίοι δεν είναι εγγεγραμμένοι στο σύλλογο. Ο πρόεδρος του συλλόγου, ο κύριος Βασίλειος Ολύμπιος, έχει το λόγο για να αναπτύξει το θέμα. Ωραία. Άρα, συμφωνούμε με την πρόταση. Υπάρχει κάποια άλλη πρόταση? Συμφωνούμε. Ωραία. Πριν ξεκινήσουμε και να κάνω την τοποθέτησή μου, θα ήθελα να ακούσουμε τους χαιρετισμούς του Προέδρου του Συλλόγου των Εργαζομένων της Do Value Greece, του κυρίου Γιώργου Τρικαλιάρη, καθώς και του νομικού μας συμβούλου του Συλλόγου μας, του κυρίου Ιωάννη Καρούζου. Παρακαλώ. Καλησπέρα σας. Οι συνάδελφοί σας στην Do Value Greece, εκπροσωπούμενοι από το Διοικητικό Συμβούλιο του Αντιπροσωπευτικού Συλλόγου τους, χαιρετίζουν την ιστορική Γενική Συνέλευση του Συλλόγου σας για την έγκριση του καταστατικού ίδρυσης της πρώτης Ομοσπονδίας Servicer στην Ελλάδα. Με την ίδρυση της Ομοσπονδίας εγκαθιδρύεται νέος κλάδος επαγγελματιών σε αυτό το συνεχώς αναπτυσσόμενο τομέα του χρηματοπιστωτικού συστήματος στην Ελλάδα αλλά και στην Ευρώπη. Μια Ομοσπονδία που κύριο σκοπό θα έχει, μεταξύ άλλων, την παρέμβαση και την διεκδίκηση καλύτερων εργασιακών όρων και σχέσεων για όλους τους εργαζομένους των services. Αυτό που μπορούμε να υποσχεθούμε είναι ότι θα δουλέψουμε σκληρά με προτεραιότητα το συνάδελφο. Καλή επιτυχία, με υγεία και δύναμη. Θέλω να εκφράσω τα θερμά μου συγχαρητήρια για το εγχείρημά σας να κάνετε μια από τις πιο ισχυρές στο μέλλον κλαδικές ομοσπονδίες. Ο χώρος των εταιριών που δραστηριοποιείστε μέχρι σήμερα δεν έχει απολύτως θετικά χαρακτηριστικά όσον αφορά στις συνθήκες εργασίας και στους όρους απασχόλησης αλλά και στις αμοιβές. Αυτά είναι τα κυρίαρχα αιτήματα μιας συλλογικής διαπραγμάτευσης. Αυτά θα αποτελέσουν το στόχο της νέας Ομοσπονδίας, την οποία νομικά θα στηρίξω σε όλα τα επίπεδα, με ένα πρώτο επίτευγμα, την υπογραφή κλαδικής συλλογικής σύμβασης εργασίας. Ο χώρος των τραπεζών από τον οποίο προέρχεστε, ο χώρος των ασφαλιών με τον οποίο συνδέεστε, αλλά και αυτός ο χώρος που τώρα δραστηριοποιείται η εργοδοσία σας, αποτελεί τους πυλώνες της εθνικής οικονομίας. Δίπλα στον πολίτη, δίπλα στον εργαζόμενο, η Ομοσπονδία πρέπει να έχει ένα κοινωνικό προφίλ κοντά στους εργαζόμενους και με απόλυτα σύγχρονο δημοκρατικό μοντέρνο ρόλο να διαπραγματεύεται με την εργοδοσία. Ενωμένη, πιο δυνατή, με αποτελέσματα σε θεσμικό επίπεδο. Πρόεδρε, έχεις το λόγο να αναπτύξεις το θέμα για το καταστατικό και μετά να ακολουθήσουν τοποθετήσεις συναδέλφων εφόσον υπάρχουν και να προχωρήσουμε τη διαδικασία. Ευχαριστώ πολύ. Πριν την τοποθέτησή μου για την Ομοσπονδία, θα ήθελα να κάνω μια αναφορά σχετικά με τον κλάδο μας και την προοπτική του, γιατί υπάρχει μια γενικότερη ανησυχία σε όλους μας.
Οι services είναι ένας μεγάλος αναπτυσσόμενος κλάδος που αναπτύχθηκε τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα, αλλά έχει πολλά χρόνια στις ευρωπαϊκές χώρες, Ισπανία, Ιταλία. Οι πρώην τραπεζοϊπάλληλοι συναντήθηκαν με εργαζόμενους που ήταν σε αυτές τις εταιρείες, όπως η πρώην ΣΕΠΑΛ, και το πρώτο ερώτημα που βάζαμε όλοι μας και όλοι οι εργαζόμενοι είναι αν αυτές οι εταιρείες έχουν βιωσιμότητα και ποια είναι η προοπτική τους στο μέλλον. Η διεθνής εμπειρία στην Ευρώπη, όπως προανέφερα Ιταλία και Ισπανία, οι εταιρείες αυτές δραστηριοποιούνται πάνω από 25 χρόνια και επίσης η έκθεση του Διοικητή της Τραπέζης της Ελλάδος δίνει σε αυτές τις εταιρείες ένα μεγάλο ορίζοντα βιωσιμότητας και μάλιστα όχι μόνο για τα κόκκινα δάνεια και τη διαχείρισή τους, αλλά και την αξιοποίηση των περιουσιακών στοιχείων, real estate. Δεν είναι τυχαίο ότι η Τράπεζα της Ελλάδος έχει δανειοδοτήσει 21 τέτοιες εταιρείες. Είναι πολύ σημαντικό αυτός ο αριθμός που δηλώνει ότι υπάρχει περιθώριο σε πολλούς. Ένα άλλο σημείο που θέλω να σταθώ για τη βιωσιμότητα της δικής μας εταιρείας ΣΕΠΑΛ είναι ότι τα οικονομικά της αποτελέσματα την κατατάσσουν την πρώτη εταιρεία στον κλάδο της και ακόμα πιο ισχυρό σημάδι είναι και οι πρόσφατες συνεργασίες και συνέργειες που έγιναν με την εταιρεία DoValue. Κάτω λοιπόν από αυτό το πρίσμα, η σημερινή Γενική Συνέλευση αποκτά τεράστια σημασία και μας δίνεται μια δυνατότητα να διαμορφώσουμε και να μεταλλάξουμε ένα τοπίο που σήμερα λειτουργεί για τους εργαζόμενους χωρίς κανόνες και δικαιώματα. Και να το διαμορφώσουμε πώς? Με μια μεγάλη ομπρέλα προστασίας, με όραμα και προοπτική για το μέλλον των χιλιάδων εργαζόμενων που είναι στον κλάδο. Ο σύλλογός μας και προσωπικά εγώ ως πρόεδρος πήραμε την πρωτοβουλία να κάνουμε πράξη αυτό που μας στέρισαν από την ΟΤΟΕ, η οποία στην ουσία μας αρνήθηκε να ενταχθούμε σε αυτούς. Εδώ και 4 μήνες, σε συνεργασία με το σύλλογο της DoValue, οργανώσαμε, συζητήσαμε, σχεδιάσαμε όλα αυτά τα βήματα και τις αρχές και το σκοπό για την ίδρυση μιας μεγάλης ομοσπονδίας services. Μιας ομοσπονδίας που θα συσπυρώσει τους εργαζόμενους, τόσο του συλλόγου μας, όσο και των άλλων εταιριών που θα συμμετέχουν σε αυτή την ομοσπονδία και θα μας δώσει δύναμη να αποκτήσει ο κλάδος μια κλαδική συλλογική σύμβαση. Μιας ομοσπονδίας υγιή, με όραμα, προοπτική, χωρίς ανταγωνισμό για καρέκλες και για άλλες ιδεολογικές αγκυλώσεις. Μιας ομοσπονδίας την οποία θα έχουν οι διοικήσεις απέναντί τους και όχι απλά και μόνο τις μεμονωμένες συνδικαλιστικές οργανώσεις. Μιας ομοσπονδίας που θα δίνει λύσεις σε όλα τα μεγάλα ζητήματα που απασχολούν τους εργαζόμενους. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να σας ανακοινώσω ότι ολοκληρώθηκαν και οι διαπραγματεύσεις του συλλόγου μας με τη διοίκηση της ΕΠΑΛ και την Παρασκευή θα υπογράψουμε τη δεύτερη επιχειρησιακή συλλογική μας σύμβαση. Τη Μεγάλη Δευτέρα θα υπάρξει μια αναλυτική ανακοίνωση σε όλους τους εργαζομένους για το περιεχόμενο αυτής της σύμβασης που έχει και οικονομικές αλλά και θεσμικές κατακτήσεις. Σύμφωνα τώρα με την νομική υπηρεσία του συλλόγου μας, θα σας περιγράψουμε και θα σας διαβάσουμε συνοπτικά αυτό που έχουμε συστήσει για το καταστατικό της Ομοσπονδίας, το οποίο το καταθέτω και στα πρακτικά, Πρόεδρε, το οποίο αυτό καταστατικό, όπως απαιτείται, θα κατατεθεί και αρμοδίως για να μπορέσουμε να έχουμε μια συνέχεια. Λοιπόν, το καταστατικό αυτό που θέλουμε να ψηφίσουμε έχει ως σκοπό τη μελέτη, την προστασία και την προώθηση των οικονομικών, επαγγελματικών, εργασιακών, ασφαλιστικών και γενικά όλων των συμφερόντων των μελών της, να συνενώσει και να συντονίσει τις δυνάμεις των μελών της σε μια ενιαία συνδικαλιστική δράση, να προασπίσει και να επεκτείνει το δικαίωμα για μια ενεργό συμμετοχή των εργαζομένων στα συλλογικά όργανα λήψης αποφάσεων, να καλλιεργήσει την αλληλεγγύη και του συνδικαλιστικού ενδιαφέροντος των εργαζομένων για τη μαζικοποίηση του συνδικαλιστικού κινήματος. Ένα άλλο σημείο είναι η προάσπιση της ανεξαρτησίας του συνδικαλιστικού κινήματος, η συμπαράσταση και η αλληλεγγύη στους αγώνες των εργαζομένων, η συμβολή στη βελτίωση της εργατικής και συνδικαλιστικής νομοθεσίας, η συμβολή στη διαφύλαξη και προαγωγή των δημοκρατικών θεσμών της χώρας, η πραγματοποίηση της αρχής της ισοτιμίας των δύο φύλων και ιδίως ως προς την πρόσληψη, τις αμοιβές, την εξέλιξη και τις συνθήκες εργασίας. Τα μέσα τα οποία θα έχουμε για την υλοποίηση αυτή είναι
να διαπραγματευτούμε και να μεριμνάμε για την επίλυση των προβλημάτων όλων των μελών της Ομοσπονδίας, την υπογραφή συλλογικών συμβάσεων και την έκδοση διαμεσολαβητικών και διαιτητικών αποφάσεων για τη βελτίωση των όρων εργασίας των εργαζόμενων, καθώς και την επίλυση οποιοδήποτε συλλογικών διαφορών. Θα συμμετέχει η Ομοσπονδία ενεργά με τους εκπροσώπους της σε συλλογικά όργανα, ασφαλιστικό ταμείο, εθνικές και διεθνείς επιτροπές και όπου αλλού απαιτείται για να επιτύχει μια καθαρή εκπροσώπηση. Θα προβαίνουμε σε κάθε είδους κινητοποιήσεις, απεργίες, συγκεντρώσεις και εκδηλώσεις, σύμφωνα πάντα με τις νόμιμες και καταστατικές διαδικασίες. Θα συμμετέχουμε οπωσδήποτε στο συνέδριο της ΓΕΣΕ με εκπροσώπους και θα συνεργάζομαι με κάθε βαθμό συνδικαλιστικές, πολιτιστικές, συνεταιριστικές οργανώσεις και τοπική αυτοδιοίκηση. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικά και θα δημιουργήσουμε μέλη στην Ομοσπονδία που θα είναι είτε τακτικά, είτε έκτακτα, είτε επίτιμα, για να μπορέσουμε να χειριστούμε όλα αυτά τα θέματα που σας ανέφερα παραπάνω. Οι πόροι της Ομοσπονδίας θα είναι οι ετήσιες τακτικές συνδρομές των σωματείων της δύναμης που ορίζονται σε ποσοστό επί του αυτού το οποίο καταβάλουμε, 1,5% επί των μηνιαίων αποδοχών κάθε μέλους, όπως ακριβώς υπάρχουν σε όλες τις ομοσπονδίες. Βέβαια, θα υπάρχουν και έκτακτες συνδρομές των μελών που μπορούν να επιβάλλονται ύστερα από κάποια απόφαση οποιοδήποτε οργάνου της διοίκησης και επιπλέον δωρεές, κληροδοσίες ή κληρονομίες. Αυτό είναι σε γενικές γραμμές το καταστατικό, το οποίο θα θέλαμε να υπερψηφίσουμε, και σας ενημερώνω ότι ταυτόχρονα με εμάς γίνεται μια αντίστοιχη γενική συνέλευση των εργαζομένων στην Τουβάλιου, την ίδια ώρα περίπου, και στην οποία απευθύναμε και εμείς χαιρετισμό. Τελειώνοντας, θέλω να σας πω ότι αισθάνομαι περήφανος για τη σημερινή και ιστορική αυτή συνέλευση και την ίδρυση Ομοσπονδίας, που σηματοδοτεί σίγουρα ένα σίγουρο μέλλον στον κλάδο. Μετά τις ομιλίες που θα ακολουθήσουν και θα τις ακούσουμε, σας καλώ να υπερψηφιστεί το καταστατικό της Ομοσπονδίας και στην αυριανή ψηφοφορία να συμμετέχετε ώστε να ψηφίσουμε τις αλλαγές που απαιτούνται στο καταστατικό του Συλλόγου μας για την συμμετοχή μας στην Ομοσπονδία. Ευχαριστώ πολύ, Πρόεδρε. Αγαπητοί συνάδελφοι, ποιος συνάδελφος θέλει να τοποθετηθεί, να μιλήσει στη συνέλευση? Ο Καπνίσης. Πώς είναι κανένας από εδώ πρώτα? Επειδή δεν βλέπω να ανοίγει κάποιος, ο συνάδελφος Καπνίσης θα πει δύο λόγια. Είδες που το πέφτω κάτω αριστερά. Φωνή και εικόνα. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν χαιρετίζω αυτή την έκτακτη συνέλευση. Θεωρώ ότι η προσπάθειά μας είναι ό,τι καλύτερο έχει συμβεί για την εταιρεία μας και για όλα τα φαντ που θα συμμετέχουν. Θεωρώ ότι πρέπει μοναδικός σκοπός να είναι ο συνάδελφός μας, ο εργαζόμενος, η προστασία του από οτιδήποτε έχει να κάνει καταρχήν που μπορεί να είναι εναντίον του και συνεργασία του και μόνο με το συμφέρον του. Εγώ συμμετέχω σε αυτό το σύλλογο μόνο και μόνο γιατί θέλω να αντιμετωπίσουμε όλα αυτά τα προβλήματα και να πετύχουμε το καλύτερο πρώτα απ' όλα για εμάς και μετά για όλους τους υπόλοιπους που θα είναι σε αυτή την Ομοσπονδία. Θέλω να συμμετέχετε κι εσείς, να έχουμε νέες εγγραφές. Θεωρώ ότι πρέπει τουλάχιστον το 50% του προσωπικού της εταιρείας να είναι εγγραμμένοι στο σύλλογο για να είναι δυνατός ο σύλλογος και να υπάρχει μέλλον και δυναμική. Εύχομαι το καλύτερο για όλους μας και καλή επιτυχία στο έργο μας. Έλα ρε. Δεν υπάρχει λόγο για εσύ. Τώρα. Δώσε το λόγο στον Λούκα, τον Γιάννη. Τώρα. Ο συνάδελφος ο Γιάννης ο Λούκας έχει το λόγο. Δεν ακούγεσαι.
Άνοιξε το chat box που Καλησπέρα, μ' ακούτε? Τώρα ακούγεται. Ήθελα και εγώ να χαιρετήσω τη Γενική Συνέλευση και να τονίσω ότι είναι ένα βήμα, μια αδυναμία προς το παρόν, χωρίς την ύπαρξη της Ομοσπονδίας, να αντιμετωπίσουμε κάποια προβλήματα και έχουμε δει περίεργες καταστάσεις να γίνονται. Ελπίζουμε πλέον ότι με αυτό το βήμα θα υπάρχει στήριξη στις δύσκολες αυτές καταστάσεις. Θα μπορούμε να σταθούμε στο πλευρό των συναδέλφων αποτελεσματικά και όταν θα είμαστε ενωμένοι θα πετύχουμε και θα καταφέρουμε περισσότερα ωφέλη για όλο τον κλάδο. Καλή δύναμη σε όλους και καλή επιτυχία. Άλλος συνάδελφος που θέλει να μιλήσει. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα σας, συνάδελφοι. Είμαι η Δέσποινα Ισαρή. Καλησπέρα. Μπορώ Έχει να έχω... λόγο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι και εγώ που καταφέρνουμε έτσι, έστω και με αυτόν τον τρόπο, τον ηλεκτρονικό να ανταμώσουμε. Τώρα, εντάξει, εγώ προβληματίζομαι, συνάδελφοι, γιατί αν είχα αντιληφθεί σωστά και από τις προηγούμενες συνελεύσεις, αυτό που θέλαμε είναι να μπούμε στην ΟΤΟΕ. Είχα αντιληφθεί ότι αυτή ήταν η επιδίωξή μας, όχι να φτιάξουμε μία ακόμα ομοσπονδία. Γιατί τώρα, εφόσον όλοι και οι εταιρείες τις δικές μας, οι servicers, εργαζόμαστε για τον τραπεζικό κλάδο. Γιατί να φτιάξουμε μία ακόμα ομοσπονδία? Έχουμε το σωματείο, έχουμε τον σύλλογο εδώ, καλώς κάναμε και τον στήσατε, ήσασταν πρωτοπόροι σε αυτό και στήσατε το σύλλογο εργαζομένων, πολύ σωστά. Αλλά τώρα γιατί να κατακαιρματίσουμε το χώρο και να μην επιδιώξουμε όπως η Intrum που είναι στην ΟΤΟΕ? Γιατί να κάνουμε κάτι ξεχωριστό, γιατί να είμαστε ότι αυτό δεν θα μας ενώσει, θα μας χωρίσει. Και τα προβλήματα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε είναι πάρα πολλά. Έχουμε καταρχάς συναδέλφους πολλών ταχυτήτων στη ΣΕΠΑΛ. Άλλος είναι με σύμβαση αορίστου, άλλος είναι με σύμβαση τρίμηνη. Άλλα παιδιά απολύονται στους 36 μήνες και τους ξαναπαίρνουν πίσω. Εδώ τώρα πρέπει να μπούμε μπροστά δυναμικά, να οργανώσουμε την πάλη, να διεκδικήσουμε αυξήσεις στους μισθούς, συλλογικές συμβάσεις. Μεθαύριο να συμμετάσχουμε στην απεργία της Πρωτομαγιάς. Αυτό το προβληματισμό μου θέτω ότι είναι καλύτερο να συνεχίσουμε την αρχική μας επιδίωξη, να μπούμε στην ΟΤΟΕ, παρά να κατακαιρματίσουμε το χώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Άλλος συνάδελφος θέλει να μιλήσει. Ο κύριος Κουλούσης. Καλησπέρα και από μένα. Συναδέλφοι, είχαμε κάνει έτοιμα στην ΟΤΟΕ, αλλά η ΟΤΟΕ δεν μας δέχτηκε. Η διοίκηση της ΟΤΟΕ απέρριψε εμάς και την Τοβάλιου. Με την αιτιολογία ότι δεν είμαστε τραπεζοϊπάλληλοι. Τώρα την Intrum πώς τη δέχτηκε, το ξέρουμε όλοι. Εντάξει. Ένα κομμάτι βασικά. Και ένα κομμάτι κιόλας. Και ένα κομμάτι. Αυτό ακριβώς. Δεν έχει δεχτεί όλα τα μέλη της Intrum. Δέχτηκε ένα κομμάτι. Ξέρουμε τι επικρατεί στην Ελλάδα. Για τα κουκιά έγινε αυτό. Εντάξει. Τώρα, εμείς απεργία 1η Μαΐου δεν έχει προκηρύξει ΓΕΣΕ, από ό,τι ξέρετε. Αν προκηρύξει, εδώ είμαστε. Εντάξει. Τώρα, το βάρος μας λοιπόν είναι σε αυτή την ομοσπονδία, η οποία θα είναι η πρώτη ομοσπονδία των services και πιστεύω ότι θα πάει πάρα πολύ καλά. Έχει 21 εταιρείες που μπορούν να μπουν αύριο και πιστεύω ότι θα έχουμε τελείως διαφορετική δυναμική
από το να ήμασταν σαν σωματείο μεμονωμένο και να μην είχαμε την πρόσβαση βάσει ομοσπονδίας. Η ομοσπονδία είναι τελείως διαφορετικό πράγμα και οι διάφορες εταιρείες αντιμετωπίζουν τελείως διαφορετικά μια ομοσπονδία από ότι μεμονωμένα να πάει ο σύλλογος της ΕΠΑΛ ή ο σύλλογος της Ντοβάλιου. Ξεχωριστά βλέπουν τελείως διαφορετικά οι διοικήσεις των εταιριών από ότι να βλέπουν μια ομοσπονδία. Εγώ χαιρετίζω αυτή την κίνηση. Εύχομαι καλή επιτυχία στην μελλοντική ομοσπονδία που θα γίνει και δίνω το λόγο σε κάποιο συνάδελφο άλλο να μιλήσει, στον Κώστα τον Ξίστρα, σαν πρόεδρο της Γενικής Συνέλευσης, να δω αν θέλει να μιλήσει κάποιος άλλος. Συνάδελφοι, θέλει να μιλήσει κάποιος άλλος? Αφού λοιπόν δεν υπάρχει άλλη τοποθέτηση από συνάδελφο, θα τελειώσω εγώ. Είναι μια ιστορική γενική συνέλευση, η οποία έκτακτη ιστορική γενική συνέλευση, η οποία έρχεται πρόδρομος της δημιουργίας αυτού του συλλόγου που έγινε στην εταιρεία μας και βάζει πλέον τον κλάδο σε άλλη διαδρομή. Τα προβλήματα είναι τα ίδια παντού και πιστέψτε με, στους άλλους χώρους είναι πολύ σοβαρότερα και πολύ περισσότερα. Δομημένα και οργανωμένα δουλεύουμε σαν σύλλογος και αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα τα οποία προέρχονται. Κάποια όμως πλέον για να αντιμετωπιστούν, αν δεν δημιουργηθεί ομοσπονδία, ούτως ώστε να καλέσει διάλογο την αντίστοιχη ομοσπονδία των εταιριών, για να μιλήσει πλέον για όλο τον κλάδο, δεν λύνονται έτσι. Είμαστε σε πολύ καλό δρόμο, χαιρετίζουμε αυτή τη σημερινή Γενική Συνέλευση. Θα δώσω το λόγο στον Πρόεδρο να δευτερολογήσει, να ψηφίσουμε το προτινόμενο προς ψήφιση αύριο καταστατικό και να προχωρήσουμε να καταθέσουμε τα έγγραφα με τις προβλεπόμενες διαδικασίες για τη δημιουργία της Ομοσπονδίας. Ό,τι καινούριο δημιουργείται στο χώρο, θεωρώ καλό έχει να προσφέρει και στον κλάδο και σε όλους τους συναδέλφους. Αγκαλιάζουμε το νέο δημιούργημα, προχωρούμε για περισσότερες επιτυχίες και κατακτήσεις. Το λόγο έχει ο συνάδελφος Βασίλης Ολύμπιος. Όπως είπανε και οι υπόλοιποι συνάδελφοι, πραγματικά η δημιουργία αυτής της Ομοσπονδίας, η οποία, όπως ανέφερα και στην αρχική μου ομιλία που είπα, θα είναι μια Ομοσπονδία υγιή, με όραμα, προοπτική, χωρίς ανταγωνισμό για καρέκλες και ιδεολογικές αγκυλώσεις. Όλοι ξέρουμε ότι πραγματικά, και το έχουμε δει αυτό, ότι η ΟΤΟΕ δεν μας δέχτηκε. Οπότε θεωρήσαμε χρήσιμο να δημιουργήσουμε μία ομοσπονδία για να ενωθούν όλοι οι σύλλογοι που είναι στους services και να έχουν πλέον οι διοικήσεις απέναντί τους όχι τις συνδικαλιστικές οργανώσεις, αλλά μια συνολική ομοσπονδία η οποία θα δίνει λύσεις στα μεγάλα ζητήματα που απασχολούν τους εργαζόμενους. Συμφωνούμε όλοι ότι η δημιουργία αυτής της ομοσπονδίας θα βοηθήσει πάρα πολύ όλο τον κόσμο, γιατί στην ουσία, αν δείτε και το γνωρίζετε, οι περισσότεροι εργαζόμενοι σε αυτές τις εταιρείες προέρχονται από τράπεζες. Άρα είναι πολύ σημαντική η όλη αυτή σκέψη και θέση και το οποίο πρέπει να υλοποιήσουμε. Ακόμα πάλι θα σας ανακοινώσω και το ξαναλέω πάλι για ακόμα μια φορά ότι είμαστε σε μια διαδικασία να υπογράψουμε και την συλλογική μας σύμβαση, τη δεύτερη συλλογική μας σύμβαση, την οποία είχαμε πολλές θεσμικές και οικονομικές κατακτήσεις. Πιστεύω ότι όλο αυτό θα βοηθήσει όλο τον κόσμο και, όπως είπατε και προηγουμένως, θα δώσει μια ανάσα σε όλους τους εργαζόμενους που πλήττονται αυτή τη στιγμή από αυτή την ακρίβεια που υπάρχει στην Ελλάδα. Είμαι περήφανος πραγματικά και
το λέω με ειλικρίνεια, ότι αυτή η συνέλευση και η ίδρυση της είναι πολύ σημαντική και η ίδρυση της Ομοσπονδίας θεωρώ ότι είναι κάτι το οποίο πραγματικά πρέπει όλοι να το αγκαλιάσουμε και όλοι να βοηθήσουμε και να προχωρήσουμε όσο το δυνατόν περισσότερο τον κλάδο το δικό μας, γιατί ο κλάδος θα έχει συνέχεια. Δεν είναι κάτι το οποίο θα τελειώσει σήμερα και αύριο. Είναι κάτι το οποίο, όπως έχει δείξει και όπως είπα και προηγουμένως, στην Ευρώπη ζουν και υπάρχουν για πολλά χρόνια. Θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό όλοι μας αύριο να ψηφίσουμε να ψηφίσουμε σήμερα το καταστατικό της Ομοσπονδίας και στην αυριανή ψηφοφορία να ψηφίσουμε όλοι τις αλλαγές που απαιτούνται για το δικό μας καταστατικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πιστεύω όλα αυτά να τα υλοποιήσουμε όσο το δυνατόν γρηγορότερα. Αγαπητοί συνάδελφοι, τίθεται σε ψηφοφορία το προστροποποίηση καταστατικό, το οποίο θα αποτελέσει και τη βάση για τη δημιουργία της Ομοσπονδίας. Υπάρχει κάποιος εκ των παρόντων που δεν το ψηφίζει? Ναι, εγώ δεν το ψηφίζω. Okay. Λοιπόν, καταγράφεται λοιπόν μία καταψήφιση. Ομόφωνα περνάει από τη Γενική Συνέλευση τροποποίηση του καταστατικού. Το καταστατικό της Ομοσπονδίας. Ναι, της Ομοσπονδίας. Τίθεται σε ψηφοφορία αύριο η τροποποίηση. Να περάσει από όλα τα μέλη. Ευχαριστούμε για τη συμμετοχή του συναδέλφους όλους. Προχωρούμε δυναμικά και μπαίνουμε σε άλλες διαδρομές. Ευχαριστούμε για την συμμετοχή και για όσοι ήταν παρόντες.